Πρέπει να καταλάβουμε οπότε τη φιλοσοφία μας. Και έχουμε και τους σταυρούς δεξιά και αριστερά. Η σταυρή είναι αυτή εδώ πέρα εδώ. Και εδώ επειδή έχουμε το τσουνάκι που δείχνει προς τα έξω, και αυτό εδώ παίζει για να πάει προς τη μέση. Φαίνεται και ποια πλευρά είναι, αριστερό-δεξί. Αυτό εδώ είναι το αριστερό μας, όπως κάθομαι εγώ εδώ τώρα. Είναι δηλαδή η μεριά της προσταδούρας. Κάτω έχει το ποδαρικό, οπότε είναι εμφανέστατο εδώ πέρα εδώ, και το βάλουμε εδώ. Είπαμε πως κάθε κατεύθυνση πρέπει να υπάρχει ένας αξιομοιωτής. Άραγε, εδώ πέρα εδώ που θα αφήνουμε για να πάει στο κεντρικό, θα βάλουμε τον αξιομοιωτή. Εδώ κάτω τώρα στα σίδερα να βάλει όλα τα ίδια. Γιατί πρέπει να το κάνουμε αυτό για να βάζουμε όλα μας τα σίδερα στην ουσία τα ίδια, γιατί θέλω με αυτό να σας δείξω ότι δεν έχει σημασία αν θα βάλω εγώ μέσα σε έναν αξιομοιωτή, αν θα βάλω εγώ το γάντζο ή αν θα βάλω ξερομανωσκάρι ένα ποδαρικό. Οπότε μπορώ να βάλω αυτό εδώ τον αξιομοιωτή, είναι ένα σίδερο ροφής τώρα πλέον το έκανα αυτό εδώ πέρα εδώ, αλλά μπορεί πλέον αυτό εδώ πέρα εδώ να είναι και αξιομοιωτής από αυτήν την πλευρά. Άρα βάζουμε εδώ πέρα ένα σίδερο για να αξιομοιώσουμε και να τελειώσουμε τα σαφή ώρα. Βάζουμε να ετοιμάσουμε τα τρία σίδερα προς την οροφή. Το ίδιο θα κάνουμε και τον άλλο το σταυρό στην ουσία. Είναι το ποδαρικό, το σημείο που βγαίνει προς τα έξω, άρα και αυτό είναι πίσω τα φανάρια του στο σπίτι. Θα βάλουμε και εδώ ένα αξιομοιωτή, να είναι φωτιά αυτός ο σταυρός. Και αυτά τα σίδερα εδώ πέρα εδώ που έχουμε βάλει κάτω είναι μόνο τα βασικά σίδερα της τροχοσκηνής. Τα βασικά σίδερα στην ουσία είναι τα τρία γράμμα στην ουσία, δεξιά, αριστερά και κέντρο, και που ενώνονται μπροστά. Όλα τα υπόλοιπα τα οποία πιάνουν πρόσθετα με κούφτα είναι τα εξτρά μας και εκείνα πάνω το παίρνουν στο τέλος. Δεν μας ενδιαφέρουν στην πρώτη φάση να στείλουμε την τροχοσκηνή. Το πρώτο μας δέκιμο όταν στείλουμε μια τροχοσκηνή είναι απλά να στεκόμαστε να μπορούμε να μπούμε το ένα σίδερο μέσα στο άλλο. Δεν είναι απαραίτητο να είναι πετωμένα, θα δούμε στη συνέχεια. Σημαντικό είναι να στεκόμαστε εμείς από κάτω. Αυτό. Να στηθεί μία και να στέκεται η σκηνή της στην ουσία μόνη της και να στεκόμαστε εμείς από κάτω. Αυτό θα φύγει να πάει από εδώ μεριά. Οπότε στείλουμε μία και τα σίδερα στις αποστάσεις περίπου για να μην είμαστε πιάσει εδώ και φέρει εδώ και θολώνουμε μετά να δούμε ποιο σίδερο μπαίνει πού. Εάν κάνουμε μία και τα πρόσωπα κάτω στο έδαφος, θα είναι εύκολο μετά και το στήσιμό μας. Παίρνουμε και ένα σίδερο οροφής προς κάθε πλευρά. Και επειδή όλες τις τροχοσκηνές έχουν 2,40 φάτος, η λογική και άμα μετρήσουμε τα σίδερα αυτά εδώ είναι 1 μέτρο ο αξιομοιωτής και άλλο 1 μέτρο είναι αυτό το οποίο βγαίνει προς τα έξω, είναι 2 μέτρα. Όλες οι τροχοσκηνές έχουν ένα minimum βάθος 2,40. Οπότε, για να το καλύψουμε στην ουσία, βλέπω ότι έχω εγώ εδώ πέρα από κάτω 3 σίδερα τα οποία είναι πιο κοντά από τα υπόλοιπα. Οπότε παίρνω και από ένα τέτοιο στην ουσία για να μπορέσει να μπει εδώ πέρα εδώ μπροστά και να φτάσουμε στα 2,5 μέτρα που θέλουμε να φτάσουμε. Οπότε θα βάζω τα παιδιά την πλευρά. Εδώ. Ένα σίδερο ροφής και το μικρό. Και πάμε τώρα στο κεντρικό. Σε όλες τις τροχοσκηνές τις καλοκαιρινές, το κεντρικό του σίδερο, επειδή όλες κάνουν μια τριγωνική μορφή στην ουσία, το κεντρικό πρέπει να είναι πιο ψηλό στην ουσία από τα υπόλοιπα τα πλαϊνά. Βέβαια, τα πλαϊνά έχουμε μόνο 1 μέτρο σίδερο σταθερό και άλλο 1 μέτρο που μπαινοβγαίνει στην ουσία το ποδαρικό κάτω. Εδώ έχουμε αυτό εδώ το οποίο είναι γύρω στους 80 πόντους παραπάνω και πρέπει τώρα να βάλω και εδώ έναν αξιομοιωτή στην ουσία και το ποδαρικό μας. Ο αξιομοιωτής και το ποδαρικό. Γιατί είπαμε πως κάθε κατεύθυνση πρέπει να έχουμε αξιομοίωση. Παίρνουμε ένα το σίδερο στην ουσία το κάτω που είναι για την οροφή και το μικρό επίσης. Για να φτάσουμε στα 2,40. Το βάζουμε και αυτά στις διατάξεις περίπου του σπίτι. Αυτά τα δύο σίδερα
πιστεύουμε είναι για να μπορέσουμε να φτάσουμε, γιατί εδώ πάνω είχαμε ένα μέτρο εδώ και άλλο ένα μέτρο από τους δύο. Στην διαστάση του τροχοσπίτου έχουμε γύρω στα 6 μέτρα, οπότε χρειαζόμαστε και από ένα μέτρο προς κάθε πλευρά. Είναι εδώ μπροστά στην πρόσωψη. Η συγκεκριμένη τροχοσκηνή δεν έχει, και οι περισσότερες καινούργιες πλέον τροχοσκηνές δεν έχουν σίδερα έξω στο παλονάκι. Εάν θέλουμε να τα βάλουμε εκεί να μπαίνουν εξτρά, αλλά θα σας αποδείξω σήμερα ότι αυτά τα σίδερα δεν χρειάζονται στην ουσία. Είναι μόνο για αυτούς πάλι που δεν μπορούν να καταφέρουν να την τεντώσουν. Γιατί θα σας δείξω σήμερα ότι θα την τεντώσουμε μια χαρά και δεν θα χρειάζονται τα σίδερα εκεί. Τα μοναδικά εξτρά σίδερα από τα πρότεινα πάνω από 4,5 μέτρα τροχόσπιτο είναι αυτό που κάνουμε λοιπόν 3 σίδερα οροφής και 3 σίδερα εδάφους που είναι ο βασικός σκελετός μιας τροχοσκηνής. Τα μοναδικά εξτρά τα οποία συζητούμε είναι να πει άλλο ένα 2 οροφής, δηλαδή που συνεπηράζουν τα τόσεις από το κέντρο μέχρι την άκρη ένα ενδιάμεσο οροφής και ένα από μεριά. Και επειδή όλο το βάρος της βροχής και όλο το βάρος όταν βρέχει στην ουσία πέφτει στα ποδαρικά και να μην στραβώσει αυτή η απόσταση από το κέντρο μέχρι την άκρη, προτείνουμε επίσης ένα κάθο από τη μία πλευρά και ένα κάθο από την άλλη. Τώρα έχω περάσει εδώ την ουσία των ουρανών και έχω ακούσει και τα κομμάτια ποιο είναι δεξί, ποιο είναι αριστερό, ποιο είναι της πρόσωπος μπροστά. Δεν έχει σημασία από ποια πλευρά θα ξεκινήσω, αν θα ξεκινήσω από την άκρη ή το κέντρο. Εδώ φυσικά προϋποθέτουμε ότι έχουμε βιδώσει τα καντάκια πάνω στον οροφείο και αυτά εδώ τα σημεία τα έχουμε βρει. Όταν στείλουμε για πρώτη φορά μια τροχοσκηνή, σε ένα καινούριο τροχόσπιτο, αυτά εδώ τα καντάκια δεν είναι βιδωμένα στο τροχόσπιτο πάνω και θα τα βιδώσουμε εμείς. Περιλαμβάνουμε μέσα στην τροχοσκηνή μέσα. Αυτά, όπως βλέπετε εδώ πέρα εδώ και στις αφήσεις εδώ πέρα εδώ, ένα σύνδερο οροφής σε δύο σημεία πρέπει να είναι όσο κάνουμε να δηλωθεί, θα γίνει πραγματικά. Εδώ λοιπόν έχουμε ένα σημείο εδώ πέρα εδώ, πολλές φορές έχω δει ένα γατάκι να είναι επιδομμένο ακριβώς πάνω στην κούρβα. Πάνω στην κούρβα δεν είναι το σωστό, διότι όταν πάμε να τεντώσουμε έναν ουρανό στην ουσία, ένα τέτοιο θα το κάνουμε πάντοτε σε απόλυτη ευθεία. Εάν το σίδερο μας πήγαινε προς τα κάτω, θα τεντώσουμε στην ουσία τη στιγμή προς τα κάτω. Και επίσης δεν θα μπορέσουμε να βάλουμε ένα σίδερο μετά το οποίο θα δείξουμε στο τέλος. Είναι ένα καμπυλωτό σίδερο, το οποίο παίρνει τη φόρμα στην ουσία να ψώνει τη σκηνή μας και θα μας βοηθήσει πάρα πολύ ώστε να μην κρατάει νερά. Γιατί ο ολονό πρόβλημα στο σύστημα της τροχοσκηνής είναι πάντοτε εδώ μπροστά στη γωνία. Σε αυτό το κομμάτι εδώ συνήθως μαζεύονται νερά. Και εδώ λοιπόν είναι που πονάει μια τροχοσκηνή. Θα σας δείξω στο τέλος πώς θα μετρήσουμε και το σίδερο, πόσο πολύ βοηθάει προκειμένου να τεντώσει σωστά και το κομμάτι. Άρα λοιπόν, αυτό το καζάκι εδώ πρέπει να πάει περίπου γύρω στα 2 μέτρα από το έδαφος κάτω, γιατί τόσο είναι περίπου και το ύψος ενός πλαϊνού. Σε μια τροχοσκηνή είτε έχει 3 μέτρα, είτε έχει 3 μέτρα μήκος, είτε έχει 7 μέτρα μήκος, το πλαϊνό είναι μόνο fix. Αυτό που αλλάζει στα μεγέθη στην ουσία είναι ο ουρανός και η υπόσταση μπροστά. Αλλά η φιλοσοφία του σήματος είναι ίδια. Καλημέρα. Οπότε, αυτό το βλέπετε στο γαζάκι μπορείτε πολύ εύκολα να το έχετε επίσης κατά νου σας ως εξής. Όλα τα τροχόσπιτα έχουν ένα ουρανό, τελείως ουρανός και μετά ξεκινάει το πίσω τμήμα. Ο κόλος είναι το πίσω μέρος του τροχοσπίτου, αντίστοιχα και μπροστά. Υπάρχει ένα αλουμίνιο λοιπόν που θέλω να πάρω στο τροχοσπίτου. Συνήθως αυτό το γαζάκι μπαίνει λίγο πιο πάνω από αυτό εδώ το αλουμίνιο. Δηλαδή, εδώ στο πίσω τμήμα. Του δείχνω εγώ. Θέλω να δείτε εδώ πέρα εδώ σε όλες τις φωτογραφίες των τροχοσκηνών, φαίνεται το σίδερο στην ουσία, έρχεται πάντοτε στην ίδια αιστεία με αυτό το αλουμίνιο. Άρα η καμιλωθεί πάνω στην κούρβα είναι λάθος το γαζάκι. Πρέπει να είναι στο κάτω. Οπότε φυσικά το σίδερο πρέπει να είναι στην αιστεία του αλουμίνιου. Σωστά. Και πρέπει το σίδερο στην ουσία να πηγαίνει ψηλοπαράλληλα με την πλοκή αιστεία του μετά. Το αν πηγαίνει προς τα κάτω ή το να πηγαίνει προς τα πάνω. Γιατί δεν κάνω μέσα στο τέτοιο. Και εγώ αν θέλω να δώσω έναν άνθρωπο στην ουσία για να πέσει κάτω, δεν θα τον δώσω κάτω στα γόνατα εδώ, δεν θα τον δώσω
τα δύο αγκριανά. Και το μεσαίο. Και το μεσαίο. Το μεσαίο μπορεί να έχει και λίγο μια τάση προς τα κάτω στην ουσία. Αυτό εδώ θα μας το δείξει στο τέλος. Θα σας το πω το τρίκι και είναι κοινωνικό στο τέλος. Πάντως αυτό που θέλουμε είναι ότι το πλαϊνό μας αυτό το νερό θα πρέπει να είναι στην ουσία σε μια παραλληλότητα με την νοητή παραλληλότητα φυσικά του εδάφους. Γιατί αν βγαίνει το έδαφος προς τα κάτω, δεν σημαίνει ότι και η σκηνή μας και να βγαίνει προς τα κάτω. Αυτό είναι μετά ένα άλλο πρόβλημα, γιατί πολλές θέσεις στα κάτω δεν είναι ίσχυες. Και μετά παλεύουμε όπως στην υδροχοσκηνή. Πολλές φορές δηλαδή το χειρότερο φυσικά απ' όλα είναι να είναι ανηφορική κρίση. Δηλαδή από το προχώρητο προς τα μπροστά να πηγαίνει ανηφορικά. Γιατί εκεί στην ουσία δεν μας δίνει το περιθώριο είτε να πασαλώσουμε είτε να τεντώσουμε, θα σέρνεται πολύ στο έδαφος και θα έχουμε τέτοια κοινωνική διαφορά που θα πρέπει στην ουσία να σκύβουμε για να περάσουμε την πόρτα τα μπροστά. Τώρα, ανέρχομαι στο κομμάτι που πρέπει να δώσουμε τα δύο γατάκια. Τα τρία γατάκια τουλάχιστον και το βασικό του σκελετό. Τα δύο τα υποδείξαμε στην ουσία και είπαμε ότι πάει ανάλογα με το αλουμίνιο του πλαϊνό. Έτσι, λίγο πιο πάνω, ένα επόμενο λίγο πιο πάνω από το αλουμίνιο του πλαϊνό. Το κεντρικό δεν μετράμε το μήκος των προσκύλων και για το δύο το βάζουμε εκεί πέρα και στη μέση. Γιατί ένα προπόστο δεν είναι ακριβώς παράλληλο, δεν είναι ένα τετράγωνο κουμπί, δεν είναι ένα παραλληλόγραμμα να μετρήσουμε στην ουσία, αλλά είναι οβάλ. Οπότε, όταν στείλουμε και για πρώτη φορά στην ουσία την τροχοσκηνή μας, το μεσαίο μας το υποδεικνύει το επιστήμιο ως εξής. Στέλνουμε το ακριανό γάμα, το άλλο ακριανό γάμα, γιατί είναι σταθερά τα σημεία ισορροπής τα οποία μπορεί να μην κάνει, και το στέλνουμε και το κεντρικό, χωρίς όμως φυσικά το τελευταίο το κομμάτι του ουρανού. Ενώνουμε μπροστά την πρόσωψη, κάνουμε ένα υποτυπώδη στέντομα και τότε βάζουμε στην ουσία το σύνδεδο της ισορροπής μας, γιατί υπάρχει αυτό εδώ όταν θα έχει δεξιά και αριστερά το σίδερο, δεν μπορεί, θα μου επιδείξει την ουσία που δεν μπορεί να κάνει αυτή την τάση, δεν μπορεί να κάνει αυτήν. Οπότε βάζουμε στο πέρα μέσα το σίδερο και προεκτείνοντας το προς τα πίσω, κάνοντας μοχλό, μου δείχνει κιόλας πού είναι το σημείο. Ένας τρίτος, ο οποίος κρατάει αυτό το πέρα το σίδερο στην ουσία τεντωμένο προς τα πίσω, μπορεί να μας πει επίσης αν αυτό το σίδερο εδώ μαζί με την κάθετο είναι στην ίδια παραλληλότητα. Οπότε λίγο με την βοήθεια αυτού του κάθετο εδώ μπροστά. Και λίγο με την αίσθηση που έχουμε στην ουσία πηγαίνοντα στο σίδερο μας δεξιά-αριστερά, γιατί δεν μπορεί να κάνει αυτή την κίνηση με τα βρόχα. Όταν είναι κουμπωμένα τα σίδερα μπροστά, βρίσκουμε το κεντρικό το σημείο, να βάλουμε το σίδερο προς τα πίσω και δίνουμε το κατζάκι μας. Τώρα, σε ειδικά την περίπτωση εδώ τα έχουμε ήδη δεδομένα. Και πάμε να στήσουμε. Δεν έχει σημασία να πάμε δεξιά-αριστερά, και πάμε να κάνουμε εδώ. Περνάω λοιπόν τον σταυρό από εδώ έξω. Περνάω μετά τον γάντο. Πώς, αυτό το να πω. Πάμε να το πω. Δεν τεντώνω στην ουσία πολύ, δεν ενδιαφέρει να τεντώσω. Με ενδιαφέρει απλά να στέκομαι από κάτω. Το τέντομα θα γίνει μετά. Πάμε μετά στο κεντρικό.
να καταλάβει και εφόσον έχουν στηθεί τα δύο γάμμα, πώς έχετε στις άκρες του τη σκηνή. Τώρα να χτίσουμε και το άλλο το γάμμα. Ο πρώτος στόχος επετέχθη, δηλαδή είπαμε δεν μας ενδιαφέρει να είμαστε τεντώσουμε, απλά να στεκόμαστε στο μουσείο από την κάτω του μεριά. Πριν τεντώσουμε, πρέπει λογικά να κλείσουμε στην ουσία όλα τα πλαϊνά και τα μπροστινά τμήματα, να κλειστούμε με φερμάρ και μετά να τεντώσουμε. Γιατί άμα τεντώσουμε πριν, μόνο θα προλαμβάνουμε στην ουσία και πάμε να τεντώσουμε μετά τα πλαϊνά μας και δεν πρέπει ποτέ να τεντώσουμε γιατί θα κάτι να ανοίξει πολύ περισσότερο. Άρα λοιπόν πάμε να πάρουμε ένα πρώτα κομμάτι και να καθίσουμε κάτι του πάνω. Σε πολλές προσκυνές θα δείτε στην ουσία, όπως σας αφήνω εδώ, έχουμε δύο κορδόνια. Είναι ένα πιο κάθετο στην ουσία και ένα ακόμα κορμί το λοξό. Αν εξαρτηθείτε, δεν μπορούμε να πούμε και τα δύο, μπαίνει ένα από τα δύο. Αυτό γιατί πλέον τα καινούργια τροχόστα είναι πολύ αεροδυναμικά μπροστά και πολύ κοφτά. Οπότε σε εκείνη την περίπτωση στην ουσία που είναι πολύ αεροδυναμικά, θα πάει σε αυτό το τρίγωνο το κορδόνι. Αν έχουμε φυσιολογική φορά όπως είναι και αυτό το κράτο κόστο, θα πάμε στο πιο κάθετο κορδόνι. Θα βάλουμε λίγο σπρέι όταν τα περιβάλλοντα καταδοχούνται συνέχεια από τα λάθια. Οπότε το λογικό είναι να θέλει και αυτό λίγο λίπανση το περιβάλλον.
πολύ έξω, αδυνατεί και σε εκείνη τη στιγμή τώρα στη σκηνή, γιατί είναι πιο λεπτό το σίδερο. Οπότε υπάρχει κίνδυνο στην ουσία να στραβώσει. Ενώ όσο βρίσκεται το ένα σίδερο μέσα στο άλλο σε μεγαλύτερο μέγεθο, είναι ακόμα πιο σταθερό στην ουσία για το τέτοιο. Οπότε προτιμώ να βάλω άλλο ένα σίδερο στην ουσία και να είναι όλο στην ουσία στο σκελετό μου 25 χιλιοστά και να προεξέχει αυτό μόνο πολύ μικρό κομμάτι των 22 χιλιοστών που είναι το πιο λεπτό από τη μέσα μεριά. Πάμε να βάλουμε τα προτινά μας και μετά να αφήσουμε να δούμε τι πρέπει να τελειώσουμε πρώτα.
και αυτό το πράγμα το θέλουμε για να μπούμε στην ουσία μέσα και να ξεκινήσουμε το τέντομα. Αρχίζουμε τα κάτω και το εδώ. Τώρα, εκεί που πρέπει να ξεκινήσουμε στην ουσία για να τεντώνουμε, το μοναδικό στάνταρ το οποίο το ξέρουμε από εκεί μπροστά ποια είναι η απόσταση, είναι αυτό που θα δώσουμε προς το γυψωματάκι. Οπότε το πρώτο πράγμα το οποίο κάνουμε είναι να φέρουμε στη σωστή απόσταση αυτό το κράτο σίδερο. Γιατί τη στιγμή μας βγαίνει την παραλία που κάνει στην μεριά. Οπότε, φέρνουμε και ρυθμίζουμε τη σωστή απόσταση και πρέπει που τελειώνει στην ουσία το γραφείο, αλλά δεν ξέρω ποια είναι η απόσταση. Το ζουμάκι δεν το έχω κάθετα στην ουσία πάνω στον ουρανό, το κάνω λίγο στα πλάγια. Δηλαδή τα περιοχή θα βοηθήσει στην ουσία στο κατεβατή το μπροστινό γυψωματάκι, χωρίς να βάλουμε τα πρόσθετα σίδερα που χρειάζονται. Που πολύ είναι να χρειάζεται. Δύο μέτρα δεν έχω. Καλό πατάκι. Και τελικό φυσικά το κοιτάει στον ουρανό. Επειδή τα εργαλεία κάνουν το μάθημα, για να δώσουμε τη σκηνή μας υπάρχει και εδώ πέρα ένα πάρα πολύ και χρήσιμο εργαλείο, το οποίο θα δείτε ότι μπορείτε να ασκήσετε πολύ δύναμη, να το δώσετε τόσο καλά, που με στην ανθρώπινη δύναμη δεν μπορείτε να το κάνετε. Το τέντομα, αυτό μπορείτε να το φέρω για μέσα, και οι κάμερες θα θέλουν να βγουν μέσα, για να θέλετε. Πρέπει να είναι κλειστά όλα τα φερμουάρ. Τώρα τους ορθοστάτες σε ποιο ύψος τους είχα αφήσει δεν με ενδιαφέραν, ούτε είναι το τέτοιο, θα τους δούμε στο τέλος μετά πώς θα τεντώσουμε και σε ποιο σωστό ύψος, δηλαδή είναι οι ορθοστάτες. Το τέντομα της ορθοσκηνής γίνεται πρώτα κατά το μεγάλο μήκος στην ουσία του τροχοσπίτου και μετά στο φάρδος. Οπότε θα ξεκινήσουμε να τεντώσουμε στην ουσία τη μία πλευρά μας αντίστοιχα μετά την άλλη πλευρά. Έχουμε εδώ πέρα εδώ επίσης έναν γνώμονα, εδώ το κεντρικό. Όπως βλέπετε για να βγει το κεντρικό έξω έχουμε εδώ πέρα εδώ μία οπή. Οπότε αυτός είναι και ο οδηγός μας στην ουσία για να δούμε αν έχουμε τεντώσει από τη μία μεριά περισσότερο ή λιγότερο από την άλλη. Δηλαδή στο τέλος του τεντώματος θα θέλουμε να δούμε ότι αυτό το σίδερο να βρίσκεται στο κέντρο της τρύπας και να μην το παίρνει προς μία κατεύθυνση από εδώ ή προς την άλλη κατεύθυνση από εδώ. Σημαίνει ότι από κάποια πλευρά έχουμε τεντώσει περισσότερο. Οπότε πάμε να τεντώσουμε στην ουσία. Βάζουμε το εργαλείο. Εδώ θα το κάνουμε λίγο πρώτα με το χέρι για να έχουμε λίγο ψωμί, γιατί πρέπει να έχεις ψωμί. Για να βάλεις το εργαλείο. Χαλαρώνω. Εδώ τώρα μπορείτε να δείτε πολύ ξεκούραστα, έτσι. Απλά με μια χειρολαβή μπορώ να δώσω και να δώσω και να δώσω και να δώσω και εκεί που θέλω να σταματήσω. Φυσικά το πολύ τέντομα δεν κάνει καλό, διότι μπορεί να χαλάσουμε τα φερμουάρ μας. Έτσι χαλάνε στην ουσία πιο συχνά τα φερμουάρ. Έκανα λιγάκι από εδώ, να κάνουμε και την άλλη τη μεριά λίγο. Δίνω λίγο μια με το χέρι μου πρώτα για να έχω ψωμί και να μπορέσω να βάλω το εργαλείο. Χαλαρώνω και μετά δίνω.
Πάντοτε όλη τη στιγμή το τροχοσκηνή μας είναι συνήθως αρχές καλοκαιριού. Μετά αφού την τύχε, επειδή όλα είναι πλαστικά, μετά το πρώτο τέντομα, μετά από καμία εβδομάδα στην ουσία, μπορείτε να ξαναπάτε λίγο με το εργαλείο και να ξανατεντώσετε λιγάκι, διότι το πλαστικό αφού το δει ο ήλιος, το μαλακώνει, οπότε ανοίγουν οι πόροι και έτσι μπορούμε να αναδώσουμε λίγο ακόμα. Πάμε τώρα να ξεκινήσουμε να δίνουμε από τα πλάγια. Κάποια στιγμή και το μηχάνημα στην ουσία θα δείτε ότι δεν δίνει άλλο παραπάνω, οπότε ξέρουμε ότι πάνω κάτω εκεί είναι. Και τελευταίο αφήνω το κεντρικό. Οπότε τώρα έχουμε τελειώσει το βασικό τέντομα του βασικού σκελετού. Φυσικά δεν μας κάθεται πάρα πολύ ωραία γιατί πρέπει να ρυθμίσουμε τώρα λιγάκι και τα ύψη. Το επόμενο μας βήμα λοιπόν είναι να ρυθμίσουμε τα σωστά ύψη της τροχοσκηνής. Το πλαϊνό είπαμε ότι πρέπει να έχουμε ένα σίδερο το οποίο να είναι στην νοητή παραλληλότητα. Εδώ κάνω στην ουσία και ένα τρίκ όταν μου δίνεται η δυνατότητα. Εδώ κάτω βλέπετε ότι υπάρχουν οι σκαλίτσες, τα λαστιχένια δηλαδή αυτά τα πραγματάκια προκειμένου να τα πασταλώσουμε. Εδώ στη γωνία εγώ κάνω το εξής για να δέσω την σκηνή μαζί με το σίδερο στη γωνία. Εάν πούμε ότι αυτό εδώ το ύψος θέλουμε περίπου να έχουμε, γιατί πρέπει λίγο ένα κλικ να σηκωθούμε λίγο προς τα πάνω, άρα και σε αυτό το ύψος είμαστε καλά. Τι κάνω, παίρνω το κόνικο στην ουσία και το βάζω σε μια σκάλα και έτσι δένω την σκηνή μας με το ποδαρικό και το δίνω λιγάκι ένα κλικ προκειμένου να τεντώσει. Γιατί άλλως έπρεπε να σηκωθεί και λιγάκι το ποδαρικό. Και το πάω στη γωνία. Βλέπετε ότι τώρα έχουμε τεντώσει τη σκηνή μας, αλλά τα σίδερα δεν είναι αυτά τα οποία τεντώνουν το ύφασμα. Βλέπετε ότι αυτό εδώ πέρα το κάθετο δεν πιέζει εδώ πέρα τη γωνία μας. Το τέντομά μας γίνεται στην ουσία από το σημείο το οποίο προεξέχει έξω στην τροχοσκηνή μας. Το καρφί αυτό που στα πάνω. Αυτό είναι το σημείο το οποίο τραβάει την σκηνή μας και την τεντώνει. Οπότε αυτή θα είναι και η επιτυχία μας, δηλαδή να μην βλέπουμε καν ραφές. Να βλέπουμε δηλαδή ότι το σίδερο δεν πιέζει το ύφασμα. Κύριε Μάκη. Πάμε λοιπόν να ρυθμίσουμε και το σωστό ύψος εδώ στα πλάγια. Και το πάμε στη γωνία. Τελευταίο πάμε στο κεντρικό. Το κεντρικό θα μας πει από μόνο του στην ουσία σε ποιο ύψος πρέπει να το φέρουμε, βλέποντας δεξιά και αριστερά τις ζάρες να φεύγουν. Οπότε στο σημείο το οποίο φεύγουν οι ζάρες, εκεί είναι και το σωστό το ύψος. Και ως τελευταίο τρίκ μπορείτε στην ουσία να... Λοιπόν, εδώ το σηκώνω χωρίς να κοιτάω προς τα πάνω, βλέπω μόνο δεξιά και αριστερά τις ζάρες. Και εγώ λέω ότι είναι σε αυτό εδώ το σημείο. Το τελευταίο τρίκ είναι ότι το κεντρικό σίδερο δεν πρέπει ποτέ να υπερβαίνει το ύψος του τροχοσπίτου. Διότι αν υπερβαίνει το ύψος του τροχοσπίτου, όλα τα νερά μας θα πηγαίνουν προς τα πίσω και μετά πάλι θα φεύγουν δεξιά και αριστερά. Ή θα πηγαίνουν προς τον τροχόσπιτο. Οπότε τώρα έχουμε τελειώσει το τέντομα. Αυτοί που είναι απ' έξω θα μας πούνε άμα τεντώθηκε. Τεντώθηκε.
Τώρα μπορούμε έξω να δούμε λιγάκι το πρώτο μας αποτέλεσμα, γιατί δεν τελειώσαμε, έχουμε να βάλουμε και τα πρόσθετα τα σίδερα. Πρέπει να δείτε αν έχουμε σωστά ύψη στην ουσία τα τέτοια, είναι το φερμουάρ μας. Αυτό το πέρα εδώ που είναι σε μία παραλληλότητα, να πηγαίνει σε μία παραλληλότητα, να μην πηγαίνει προς τα πάνω, να μην πηγαίνει προς τα κάτω, να είναι σε μία μερική παραλληλότητα. Τώρα πάμε να αφήσουμε και τα πρόσθετα τα σίδερα και να δείτε τα αποτέλεσμα να βελτιωθεί ακόμα περισσότερο. Πρώτα βάζουμε τα εδάφους και μετά βάζουμε τις οροφές. Διότι αν δεν βάλουμε, να σας πω και γιατί αν βάλουμε κανένα της οροφής, αυτό εδώ το σύμβολο στην ουσία εδώ θα μπορώ να το δίνω ειδικά με το εργαλείο, θα πηγαίνει. Δεν θα έχει καμία κόντρα. Βάζοντας όμως το κάτω του στην ουσία, του δίνω εγώ μια κόντρα. Οπότε έχει μια τάση, άρα για το σύμβολο όσο θα βγει προς τα έξω, δεν θα μπορεί να βγαίνει όσο θέλω. Θα μου δώσει αυτό κάποια στιγμή να σταματήσει. Τι είναι 20 χιλιοστά? Ο συγκεκριμένος οίκος από τη σκηνή αυτή είναι 25 χιλιοστά. 25. Και ο κανόνας είναι αυτός, δηλαδή οι νορμάλοι της συλλογικές σκηνές στην ουσία είναι 25 χιλιοστά. Οι πολύ μεγάλες και πολύ πλούσιες σε εξοπλισμό σκηνές εκεί στην ουσία έχουν 28 ή 32 και αντίστοιχα. Πάμε και με 32 χιλιοστά. Οπότε βάζω λοιπόν εγώ το κάτω. Να μην υποβοδεύει αυτό εδώ πέρα το πράγμα εδώ. Να το βάλω όμως και στη μέση στην ουσία από τις δύο αποστάσεις. Οπότε βάζουμε το κάθετο. Το δίνουμε και το σωστό το ύψος και δείτε λιγάκι τώρα πόσο τεντώνει και η οροφή μας και πόσο υποβοηθάμε, δηλαδή πόσο αέρα μπορούμε να δώσουμε προκειμένου και να τεντωθεί καλύτερα η σκηνή μας. Δεν το δίνω πολύ παραπάνω, γιατί μετά θα είναι το ποδαρικό το κεντρικό στον αέρα. Οπότε πρέπει να το δώσω ένα σωστό ύψος. Και επίσης αυτά εδώ τα σίδερα μας δείχνουν πού πρέπει να τα βάλουμε, δηλαδή να το βάζα εδώ πέρα εδώ, θα φαινόμασταν και άσχημοι απ' έξω, έτσι πρέπει να είμαστε και όμορφοι ό,τι κάνουμε. Άρα και το βάζουμε εδώ πέρα εδώ που είναι η φάση. Και πάμε τώρα να βάλουμε και τα σίδερα της οροφής μας. Εδώ έχουμε βρει λίγο το σημείο το οποίο πάει. Εδώ κάνω επίσης ένα τρίκ αν θέλετε να το δείτε. Εδώ σχεδόν σε κάθε τροχοσκηνή υπάρχει ένα πλαστικό. Είναι τόσο ώστε να προστατεύει στην ουσία την σκηνή μας από τις διατριβές που θα κάνει εδώ πέρα εδώ με τους αέριδες κτλ. Εγώ κάνω το εξής. Το κάνω μια κουλούρα αυτό εδώ πέρα το πράγμα. Και περίπου δείχνει και το μέρος που θα το βάλουμε. Ακριβώς. Εδώ λοιπόν κάνω το εξής εγώ. Το πιάνω έτσι μαζί με το δέρμα, το σφίγγω στην κάτω την πλευρά, έτσι δηλαδή κάθετα, και όταν θα το σηκώσω τώρα στην οροφή, βλέπετε ότι τραβάει και λιγάκι ακόμα την οροφή μας. Βάζουμε το γάντζο. Και τώρα μπορούμε να πάμε και με το εργαλείο μας. Κάπου εδώ με τερματίζει ήδη το μηχάνημα. Και βλέπετε ότι σχεδόν ούτε που ακουμπάει κιόλας εδώ πέρα το ύφασμα πάνω στον ουρανό μας. Πολλές τροχοσκηνές άλλων εταιριών που είναι υφασμάτινες ο ουρανός, που είναι υφασμάτινος ο ουρανός, με αντανάκλαση ναι μεν, παρατηρείτε το εξής φαινόμενο ότι
Επειδή εδώ το σίδερο θα το κοιτάξει ο ήλιος, αν ακουμπάει ψήνεται, εκείνο και το σημείο και το ύφασμα, έχουν πρόβλημα στεγανοποίηση στην ουσία στο σημείο το οποίο βρίσκεται το σίδερο, γιατί είναι ότι στη μεγαλύτερη θερμοκρασία στο ύφασμα. Οπότε από αυτή την πλευρά τελειώσαμε, πάμε και από αυτήν την πλευρά εδώ. Να κάνουμε το ίδιο. Πάντοτε κοιτάμε φυσικά οι άγριες επιφάνειες να βρίσκονται από την εσωτερική μεριά και οι λίες επιφάνειες να βρίσκονται πάνω στον ουρανό. Ξεκούραστα. Τελείωσαν στην ουσία και τα πρόσθετα τα σίδερα. Τώρα φυσικά μένει να βγούμε από την απέξω τη μεριά και να αρχίσουμε να το ζευγώνουμε, γιατί εντώνοντας την σκηνή, τραβώντας την πασαλώνοντας την δηλαδή προς τα κάτω, σίγουρα θα βελτιώσει και το δώμα πάνω της σκηνής. Οπότε πασάλωμα γύρω-γύρω ή αν δεν θέλουμε να πασαλώσουμε, μπορούμε να βάλουμε τσουβαλάκια άμμου ή κάποιο βάρος στην ουσία από την απέξω μεριά. Αυτό το σίδερο το οποίο ήθελα να σας δείξω και το συνιστούμε και το προτείνω επιφύλακτα είναι αυτό το πέρα εδώ, το καπηλωτό. Αυτό το καπηλωτό, όπως το είχα αναφέρει τότε στην αρχή, θα πιάσει από εδώ πέρα εδώ για να μας καλύψει αυτό εδώ πέρα εδώ τις τυχόν τσαλάκες που μπορεί να κάνει εδώ η τροχοσκηνή μας. Φυσικά δεν είναι μόνο το αισθητικό το κομμάτι, είναι και το πρακτικό το κομμάτι, γιατί είπαμε ότι σε αυτό εδώ πέρα εδώ το σημείο εδώ είναι το επίμαχο σημείο που μαζεύει τα νερά και έχουμε το πρόβλημα. Εγώ όπως τη βλέπω τώρα από τη μέσα τη μεριά δεν έχει το πρόβλημα εδώ, αλλά κακό δεν είναι και θα δείτε πόσο θα βελτιώσει αυτό εδώ το σημείο. Πολλοί πελάτες λένε να πάρω δύο τέτοια και να βάλω ένα στην ουσία εδώ, γιατί εκεί κάνει καμπυλότητα, και να βάλω κι άλλο ένα εδώ. Βάζοντας ένα εδώ πέρα εδώ στην ουσία δεν μπορείτε ποτέ να μαζέψει νερό. Αλλά πάντοτε πρέπει να είμαστε και αισθητικά όμορφοι. Δεν έχετε δει ποτέ καμία σκηνή να κάνει καμπυλότητα σε αυτό το σημείο. Η καμπυλότητα της σκηνής ξεκινάει στο κομμάτι εδώ του τροχοσπίτου, γιατί είναι καμπύλο του τροχόσπιτου. Εδώ θέλω να είναι επίπεδο, για να μπορέσει να φεύγουν και να κατευθύνουν τα νερά προς τα έξω. Οπότε αυτό εδώ πέρα το σίδερο, εγώ θα το βάζα στην ουσία από το τείχομα του τροχοσπίτου 80 πόντους στο πολύ 1 μέτρο. Γιατί μέχρι ξεκίνημα και το σημείο κάνει καμπυλότητα. Βλέπετε ότι από αυτό το σημείο και μετά αρχίζει να φεύγει ευθεία. Και φανταστείτε να είχαμε βάλει αυτό εδώ πέρα το σίδερο στην ουσία πάνω στη γωνία, όπως τα έχω δει σε πολλά τροχόσπιτα, δεν θα μπορούσαμε καν να βάλουμε αυτό εδώ το σίδερο, διότι αν βρισκόταν εδώ πέρα πάνω, δεν έχω να καλύψω κάποια καμπυλότητα. Άρα για αυτό το σίδερο έχει νόημα μόνο εάν το σίδερο μας, το ροφής, βρίσκεται σε πλαϊνή θέση αλλά κάτω χαμηλά. Οπότε εγώ το βάζω τώρα μία εδώ. Βάζουμε και την άλλη άκρη που είναι στο κέντρο.
βάζουμε να καθίσει όμορφα στη στροφή μας. Και τώρα παρατηρήστε και σε αυτό εδώ πέρα, εδώ το σημείο εδώ, θα γίνει τώρα το ντόνον λάστιμα. Βλέπετε ότι ανυψώνεται οι τροχοσκηνοί, μας έχουν φύγει το μεγαλύτερο ποσοστό από τις ζάρες και έχουμε ένα ωραίο τσιτωμένο αποτέλεσμα. Το περνάω πάντοτε από την από πάνω μεριά, προκειμένου να προφυλάξω και τον ουρανό μου στην ουσία από το σίδερο αυτό που έλεγα, από να μην αναπτύσσει υψηλές θερμοκρασίες. Και βλέπετε ότι